πολλοί κόσμος και φάνηκε από την αρχή, είναι εξαιρετικό. Λοιπόν, καθήλωσέ μας. Να σας καθηλώσω. Ναι. Καλό μήνα πρώτα-πρώτα. Βάλτε λουλούδια στο σπίτι σας, ανάψτε, πώς το λένε, κεράκια, θυμίαμα για να πάει καλά ο μήνας. Είναι ένας μήνας πολύ ενδιαφέρον. Αρχίζει με τη σελήνη στο Σκορπιό που σημαίνει ότι τα πάθη και οι εντάσεις έτσι ανάβουν. Η Αφροδίτη δείχνει έρωτες, πώς το είπαμε. Λάβα. Λάβα, ναι, λάβα του πάθους η Αφροδίτη. Έχει να μας πει πολλά. Πολλά θα ακούσουμε αυτό το μήνα που έχουν σχέση με πάθη, ερωτικά πάθη. Και από μεθαύριο που ο Ερμής πια μπαίνει και αυτό στο Σκορπιό, η δύναμη του Σκορπιού, αυτά τα υπόγεια ρεύματα θα έρχονται στο προσκήνιο. Υποφεληθείτε λοιπόν. Θυμηθείτε, και χθες σας είπα ότι το πρώτο δεκαήμερο ενδεχομένως να έχει κάποια γεγονότα, το δεύτερο δεκαπενθήμερο και το τρίτο δεκαήμερο έχει να μας δώσει πολλά. Άρα λοιπόν οργανωθείτε. Έτσι λοιπόν για σας τα κριάρια, σήμερα είναι μέρα, γενικά είναι μέρα που μπορεί να φέρει θέματα που έχουν σχέση με τα οικονομικά και να μπορούν να τακτοποιηθούν, επειδή είναι και πρώτη του μηνός. Η σελήνη που είναι στο Σκορπιό, πέρα από τις ζήλες και τα πάθη, επιλύει οικονομικά θέματα τα οποία είναι σημαντικά. Δεν είναι βέβαια κατάλληλη ημέρα για να κάνετε μια συμφωνία, να κλείσετε χρήματα ή γενικά να ξεκινήσετε μια δουλειά. Είναι όμως μέρα που μπορείτε να τακτοποιήσετε θέματα. Όπως επίσης και η συναισθηματική ζωή σήμερα μπορεί να έχει μεγάλες εντάσεις. Αποφύγετε, εάν έχετε διενέξεις, να προσπαθήσετε να λύσετε σήμερα τα συναισθηματικά σας, εάν δεν καταλήξουν σε μια ωραία αγκαλιά, γιατί θα καταλήξουν, ξέρω εγώ, δύσκολα σε ένταση. Λοιπόν, για τους κριούς μας σήμερα είναι μια μέρα που μπορείτε να ρυθμίσετε οικονομικά θέματα που έχουν σχέση με άλλους, εφορίες, δάνεια, ασφάλειες και γενικά τα θέματα που σας φέρνει σήμερα η σελήνη, να ξέρετε ότι από αύριο μεθαύριο σιγά σιγά θα αρχίσουν να πολλαπλασιάζονται και αύριο μεθαύριο νομίζω ο Ερμής μπαίνει στο Σκορπιό, πολλοί πλανήτες μπαίνουν στο Σκορπιό, άρα τα θέματα αυτά θα σας απασχολήσουν σχεδόν για ολόκληρο το μήνα, ενώ οι σχέσεις και οι συνεργασίες θα είναι πολύ σημαντικές για εσάς ολόκληρο αυτό το μήνα. Εάν έχετε πολύ σημαντικά θέματα, αφήστε τα για το δεύτερο, για το τρίτο δεκαήμερο μάλλον. Για τους ταύρους μας, η σελήνη απέναντι στο Σκορπιό δείχνει θέματα που έχουν σχέση με τον σύντροφό σας ή τους συνεργάτες. Πολλά θα έχετε μέσα σε αυτό το μήνα με τον σύντροφο ή τους συνεργάτες. Ίσως πολύ ήρεμα θα πρέπει να τα επιλύσετε από τώρα ή να τα αφήσετε μετά τις 10 του μηνός να επιληθούν. Γενικά, ενώ μπαίνετε σε μια περίοδο που θα είναι πολύ δημιουργική, αυτός ο μήνας θα φέρει στην επιφάνεια οτιδήποτε έχει σχέση με τον σύντροφο ή τους συνεργάτες και δεν είναι ακριβώς όπως το θέλετε εσείς, θα το φέρει στο προσκήνιο. Για τους διδύμους, αυτόν τον καιρό έχετε ασχοληθεί με τα δημιουργικά σας σχέδια και με τη συναισθηματική σας ζωή. Σε λίγο θα ασχοληθείτε πάρα πολύ με τη δουλειά, από σήμερα σας το δείχνει η σελήνη στο Σκορπιό και από αύριο μεθαύριο που ο Ερμής δικό σας κυβερνήτης μπαίνει στο Σκορπιό και θα παραμείνει, όπως είπαμε, πάρα πολύ, ενώ μένει συνήθως 1,5 μήνα. Ο Ερμής στο Σκορπιό θα παραμείνει μέχρι τις 8 Δεκεμβρίου. Είναι περίεργο. Έτσι η επικοινωνία γίνεται λίγο περίεργη. Περίεργη θα μπορούσα να πω, να μην χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Θα γίνεται, ούτε το ύπουλι μπορώ να πω. Δεν θα είναι πραγματικά τα γεγονότα που ακούμε, που συμβαίνουν, θα γίνονται πολλά κρυφά γεγονότα, εν πάση περιπτώσει. Η επικοινωνία λοιπόν θα γίνει κάπως υπόγεια. Ναι, κάπως υπόγεια, ακριβώς αυτή η λέξη είναι. Όμως σήμερα θα ασχοληθείτε με αυτόν τον καιρό, ασχολείστε με τα παιδιά, τον ερωτικό σύντροφο και θα συνεχίσετε να ασχολείστε με τα δημιουργικά σας σχέδια. Από μεθαύριο, ειδικά εσείς που είστε γεννημένοι πρώτες μέρες και η νέα σελήνη σας έχει δείξει το δρόμο που πρέπει να ακολουθήσετε, θα ακολουθήσετε αυτά τα χνάρια, αλλά γενικά αρχίζει μια περίοδος όπου η δουλειά θα είναι πάρα πολύ σημαντική για εσάς. Για τους καρκίνους μας, από σήμερα ξεκινάει μία περίοδος όπου η συναισθηματική σας ζωή, τα παιδιά για όσους θέλουν να αποκτήσουν ένα παιδάκι ή τα δημιουργικά σας σχέδια θα είναι πολύ σημαντικά. Βεβαίως έχει απομείνει
το θέμα που σας απασχολεί με την οικογένεια ή την ακίνητη σας περιουσία, ειδικά αν είστε γεννημένοι δεύτερο και τρίτο δεκαήμερο, δηλαδή μετά τις 10 του μηνός, ό,τι έχει σχέση είτε με τον σύντροφό σας είτε με τα οικογενειακά σας θέματα, αυτά θα εξακολουθήσουν και μέσα στον Οκτώβρη να σας απασχολούν και μάλιστα ίσως πιο έντονα. Γι' αυτό τώρα που θα περάσουν οι πλανήτες στο Σκορπιό, με ήρεμο και, πώς το είπες, τη λέξη, και ήρεμο τρόπο τέλος πάντων. Είπες μια λέξη. Υπόγεια, τι. Εγώ την είπα υπόγεια, δεν θέλω να είναι υπόγεια, να είναι ευέλικτη, ας την πούμε έτσι, με ευέλικτους τρόπους μπορεί να πλησιάσετε τα αγαπημένα σας πρόσωπα, αλλά τα οικογενειακά, τα οποία φαίνονται τώρα, ειδικά αν είστε εκεί γύρω στις 12 του μηνός, κάποια συζήτηση που θα κάνετε τώρα θα έχει διάρκεια και στο μήνα αυτό. Γι' αυτό θα πρέπει να προσέχετε, όμως οι πλανήτες στο Σκορπιό για σας είναι πάρα πολύ ερωτικοί, πάρα πολύ δυνατοί και πολύ γενικότερα δημιουργικοί, κύριε Καρκίνε. Τα λιοντάρια μας σήμερα θα ασχοληθούν με ένα οικογενειακό θέμα. Το θέμα αυτό που θα προκύψει σήμερα, να ξέρετε ότι θα έχει συνέχεια.